Θέλω να σας διηγηθώ μια μικρή ιστορία που άλλαξε τον τρόπο που βλέπω τη δουλειά και το εισόδημα. Είναι η ιστορία δύο ανθρώπων που ζούσαν σε ένα χωριό και είχαν αναλάβει να μεταφέρουν νερό από την πηγή στην πλατεία. Ο πρώτος ήταν πολύ χαρούμενος. Κάθε μέρα έπαιρνε 2 κουβάδες, τους γέμιζε και πληρωνόταν για κάθε κουβά που μετέφερε. Ο δεύτερος όμως σκέφτηκε διαφορετικά. Αντί να κουβαλάει κουβάδες όλη μέρα, αποφάσισε να αφιερώσει ένα μέρος του χρόνου του για να χτίσει έναν αγωγό που θα έφερνε νερό αυτόματα από την πηγή στο χωριό. Στην αρχή ο πρώτος έβγαζε περισσότερα χρήματα και κορόιδευε τον δεύτερο που έκανε τον χρόνο του σκάβοντας. Όμως, μετά από καιρό, ο αγωγός ολοκληρώθηκε. Το νερό άρχισε να ρέει μόνο του, 24 ώρες το 24ωρο, ακόμα και όταν ο δημιουργός του κοιμόταν ή έπαιζε με τα παιδιά του. Αυτή είναι ακριβώς η ουσία της δραστηριότητάς μας στη δικτύωση. Οι περισσότεροι άνθρωποι εκπαιδεύονται να κουβαλάνε κουβάδες, δηλαδή να ανταλλάσσουν τον χρόνο τους σε χρήμα. Στη δική μας ομάδα μαθαίνουμε πώς να χτίζουμε αγωγούς. Στην αρχή θέλει υπομονή και δουλειά, αλλά ο στόχος είναι η ελευθερία. Μετά από 17 χρόνια, μπορώ να σας πω ότι το να έχεις έναν αγωγό που να λειτουργεί για σένα είναι ο μόνος τρόπος να μην έχεις το άγχος της αυριανής ημέρας. Αν κουράστηκες να κουβαλάς κουβάδες και θέλεις να μάθεις πώς να ξεκινήσεις το δικό σου αγωγό, στείλε μου ένα μήνυμα, πάμε να το χτίσουμε μαζί.